Αυτός, παιδιά, είναι ο Jack Doherty. Άμα το λέω και σωστά. Ο Jack είναι ένας πολύ νέος YouTuber, ο οποίος πιστεύει πως μπορεί να κάνει ό,τι θέλει με τα λεφτά του. Και γενικά η εικόνα του στο YouTube είναι πάρα πολύ αρνητική. Το μόνο που έχει να πει κάποιος όταν μιλάει για αυτόν είναι κάτι αρνητικό. Ποτέ δεν έχει πει κάποιος κάτι θετικό. Γενικά κάνει διάφορα πράγματα, σκαμάρει κόσμο, κάνει διάφορα περίεργα πράγματα για να έχει πάρα πολλά λεφτά. Γιατί αν δεν το ξέρετε, έχει πάρα πολλά λεφτά. Κάνει πράγματα με OnlyFans μοντέλα και τέτοια. Δεν θα τα εξηγήσω παραπάνω. Δεν είναι εδώ πέρα το βίντεο για να εξηγήσω το τι κάνει. Αλλά γενικά τον γκράζουν πάρα πολύ και αυτές τις μέρες έκανε κάτι το οποίο τον γκράζουν ακόμα παραπάνω, μιας και που δεν έφτανε αυτό που είχε κάνει μέχρι τώρα. Που λέτε, ο Jack έκανε ένα stream στο οποίο ήταν μέσα στο αμάξι του μια McLaren, η οποία είναι μια πιο άσχημες McLaren που υπάρχουν. Οκ, το χρώμα που του έχει βάλει είναι χάλια. Βέβαια, αυτό έχει τα λεφτά, οκ, ό,τι θέλει μπορεί να τα κάνει. Και παιδιά, οδηγάει και κάνει stream στο Kick. Το Kick, για όποιον δεν ξέρει, είναι μια πλατφόρμα την οποία έχουν μπανάρει στην Ελλάδα. Δεν ξέρω, δεν το έχουν φτιάξει ακόμα. Και υπόθεται πως είναι μια πλατφόρμα free speech και μπορεί να λες ό,τι θες και δεν τρως εύκολα ban. Και ότι πας κατάφερε να φάει ban μέχρι και στο Kick. Φανταστείτε πόσο ακραίο είναι αυτό που έκανε. Να φας ban στο Kick. Δεν γίνεται αυτό. Μπορείς να είσαι ρατσιστής, μπορεί να είσαι ό,τι θες στο Kick και δεν θα σε κάνουνε ban. Οπότε τι έκανε για να φάει ban στο Kick? Λέτε, έκανε live stream. Γενικά κάνει live stream αυτός, δεν κάνει πολλά βίντεο. Κάνει live streams και shorts συνήθως. Τον έχω δει πολλές φορές να κάνει shorts. Και σε αυτό το live stream ήταν μέσα στο αμάξι του, τη McLaren, τη χρωματιστή, και διάβαζε το chat καθώς οδηγούσε. Είχε το ένα χέρι στο τιμόνι και το άλλο χέρι στο chat και κοίταζε το κινητό του κάτω. Δεν κοιτούσε το δρόμο. Και ο δρόμος ήταν ευρεγμένος. Που καταλαβαίνετε που πάει αυτό. Το αμάξι του έχασε τον έλεγχο. Κυριολεκτικά έκανε το τιμόνι τέρμα αριστερά, όπως βλέπετε στο βίντεο, και δεν γινόταν τίποτα. Απλά το αμάξι πήγαινε πάνω στο δρόμο και απλά αποδέχτηκε τη μοίρα του και έσκασε με το αμάξι πάνω στις μπάρες του δρόμου, στα πλάγια, και κυριολεκτικά το αμάξι διαλύθηκε. Έσκασαν με 70 κάτι miles per hour, που για όποιον δεν το ξέρει, θα γράψω πάνω στην οθόνη πόσα χιλιόμετρα την ώρα είναι στην Ελλάδα, δηλαδή πώς το λέμε. Είναι αρκετά γρήγορα για το πόσο βροχερός καιρός ήταν. Και βγαίνοντας έξω, στην αρχή είχε αυτό στο κινητό και είδαμε ότι ο κάμεραμαν του είχε γεμίσει αίματα. Λογικό είναι, τρακάρανε ας πούμε. Και ο τύπος τι κάνει? Του δίνει το κινητό για να τραβήξει, να συνεχίσει το stream, για να δούνε το αμάξι τι έπαθε και γενικότερα να κάνουν content. Ο τυπάς μόλις τράκαρε και είχε άλλο άτομο μαζί του στο αμάξι και ευθύνεται που έπαθε ό,τι έπαθε. Αυτός δεν έπαθε τίποτα σχεδόν. Και αντί να δει πώς είναι, ξέρω εγώ, να αργωθεί, του είπε, ξέρω εγώ, κράτα την κάμερα για να συνεχίσουμε το content. Δεν τον ένοιαζε καν. Οκ, πες που έσπασε η McLaren, δεν τον νοιάζει. Έχει πάρα πολλά λεφτά, μπορεί να πάρει άλλες δύο άμα θέλει. Αλλά ο άλλος είχε ματώσει και του είπε να συνεχίσει να τραβάει content. Δηλαδή είναι τέρμα χαζό αυτό που έγινε. Και γι' αυτό έφαγε ban στο Kick. Επειδή έκανε stream καθώς οδηγούσε, το οποίο είναι παράνομο. Μετά από αυτό, λογικά θα φάει και άλλο κράξιμο, αν και δεν νομίζω να τον νοιάζει. Τον έχουν κράξει τόσο πολύ που πραγματικά απλά συνεχίζει και κάνει content για αυτά τα 5 άτομα που συνεχίζουν να το βλέπουν. Δεν ξέρω τι ακριβώς κάνει. Αυτό ήταν το βίντεο για τον Jack Doherty. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να κάνουμε γενικά τέτοια βίντεο σχολιασμού που να σας μιλάω για θέματα εκτός Ελλάδος. Πραγματικά μην εμπιστεύεστε τέτοια άτομα τα οποία νομίζουν πως μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν με τα λεφτά τους. Αλήθεια είναι πολύ χαζός YouTuber αυτός. Όλοι τον κράζουν. Γενικά δεν νομίζω πως υπάρχει κάποιος που τον υποστηρίζει. Οπότε αυτά, μην ξεχάσετε να κάνετε ακόμα like, subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.